Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, το Inside View, μια δεύτερη ματιά στα θέματα της επικαιρότητας και νέα χαλάρωση του Capital Controls θα έχουμε από αύριο 1η Μαρτίου με το μηνιαίο όριο ανάληψης να φτάνει τα 2.300 ευρώ. Μαζί μας ο Δημήτρης Πεφάνης. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα Τέτα, πριν από λίγο έχουμε και την επίσημη απόφαση, η οποία καθορίζει τις αλλαγές και την χαλάρωση στα Capital Controls, με την πιο βασική να είναι αυτή που μόλις πριν από λίγο ανέφερε, από τα 1.800 ευρώ πλέον το μηνιαίο όριο ανάληψης φτάνει στα 2.300 ευρώ. Μια επίσης σημαντική αλλαγή όμως που αφορά πάρα πολύ κόσμο είναι η δυνατότητα να ανοιχθούν καινούργιοι λογαριασμοί ή να προσθεθούν συνδικαιούχοι. Γιατί αυτό που είχαμε τα τελευταία 2-2,5 χρόνια από τότε που επιβλήθηκαν τα Capital Controls ήταν το πρόβλημα ότι ουσιαστικά είχαμε μείνει καθυλωμένοι με τους λογαριασμούς που ήδη είχαμε αλλά και με τους συνδικαιούχους που είχαμε στο λογαριασμό μας. Σκέψου για παράδειγμα κάποιος τα τελευταία 2,5 χρόνια να έχει παντρευτεί και να θέλει να βάλει συνδικαιούχο ότι είναι γυναίκα του. Δεν μπορούσε να το κάνει. Τώρα πλέον γίνεται. Ή αντίστοιχα ακριβώς, να έχει χωρίσει και να θέλει να βγάλει κάποιον. Ή ακόμα και σε κάποιες περιπτώσεις να είναι κάποιοι άνθρωποι που είχαν ένα κοινό λογαριασμό ή μια εταιρεία ή μεγάλοι άνθρωποι ή οτιδήποτε. Όλο αυτό είναι μια πολύ μεγάλη διευκόλυνση. Πραγματικά αφορά εκατομμύρια κόσμο και σιγά σιγά δείχνει ότι χαλαρώνει η διαδικασία. Επίσης, αυτό σημαίνει ότι μπορεί ο καθένας να ανοίξει και λογαριασμό σε τράπεζα που δεν είχε σχέση και αυτό έχει ένα νόημα με τη λογική ότι μπορεί και από εκεί να αξιοποιήσει το όριο των 2.300 ευρώ το μήνα. Αν για παράδειγμα εγώ είχα λογαριασμό σε 2 από τις 4 συστημικές τράπεζες, θεωρητικά μπορούσα να σηκώσω με τη σημερινή απόφαση μέχρι 4.600 ευρώ. Αν όμως πλέον μετά τη σημερινή απόφαση ανοίξω λογαριασμό σε άλλες 2 τράπεζες, αυξάνω τη δυνατότητα ανάληψης κατά επίσης 4.600 ευρώ. Ουσιαστικά δεν τίθεται θέμα ανάληψης μετρητών πλέον. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν περιπτώσεις ανθρώπων που θα χρειαστούν να πάνε πάνω από τα 9.200 ευρώ το μήνα σε μετρητά, εκτός αν μιλάμε για παράνομες ουσιαστικά δραστηριότητες. Άρα συνδυάζοντας αυτή την αύξηση με την δυνατότητα προσήκησης νέων δικαιούχων στους λογαριασμούς και ανοίγματος νέων λογαριασμού, βλέπουμε ότι σιγά σιγά κινούμαστε προς μια διαδικασία χαλάρωσης. Αυτό που έχει μείνει και είναι σοβαρό είναι το θέμα της μεταφοράς χρημάτων στο εξωτερικό. Η απόφαση προβλέπει ότι πλέον μπορεί κανείς να στείλει μέχρι 2.300 ευρώ το μήνα στο εξωτερικό, έχει και μέχρι 2.000 ευρώ μέχρι πρότινος. Και επίσης σημαντικό είναι ότι αυξάνεται το συνολικό όριο που έχουν οι τράπεζες, γιατί κάποια στιγμή αυτό που βλέπαμε είναι στο τέλος του μήνα μπορούσε να μην είχες ξεπεράσει το δικό σου όριο, αλλά τελείωνε το όριο που είχε κάθε τράπεζα για να στείλει χρήματα στο εξωτερικό. Αυξάνεται και αυτό, οπότε υπάρχει εκτίμηση ότι σιγά σιγά χαλαρώνουμε και βέβαια όσο πηγαίνουμε και προς το τέλος του προγράμματος, όσο πηγαίνουμε προς το καλοκαίρι, αναμένουμε και ένα νέο γύρο χαλάρωσης και ενδεχομένως κάποια στιγμή μέσα στους επόμενους μήνες, δεν ξέρουμε σε πόσους, αλλά σε κάποιους μήνες, να έχουμε και μια οριστική άρση των Capital Controls.